Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο του Εξήγησέ το απλά. Σήμερα θα αναλύσουμε μία από τις πιο συναρπαστικές και αμφιλεγόμενες θεωρίες για τον πλανήτη μας. Τι θα συνέβαινε αν η Γη δεν ήταν απλώς ένας αδρανής πλανήτης, αλλά ένας ζωντανός οργανισμός που διατηρεί την ισορροπία του? Και πώς συνδέεται αυτό με τη σταθερότητα του οξυγόνου στην ατμόσφαιρα? Η σταθερότητα του ποσοστού οξυγόνου στην ατμόσφαιρα της Γης είναι ένα από τα πιο μυστηριώδη φαινόμενα του πλανήτη μας. Παρά τις πολλές αλλαγές στο κλίμα, τις φυσικές καταστροφές και τις ανθρώπινες παρεμβάσεις, το ποσοστό οξυγόνου παραμένει γύρω στο 21% για εκατομμύρια χρόνια, κάτι που είναι ζωτικής σημασίας για την επιβίωση της ζωής όπως την ξέρουμε. Το ερώτημα που προκύπτει είναι πώς καταφέρνει η Γη να διατηρεί αυτή τη σταθερότητα? Και αν αυτή η σταθερότητα δεν είναι απλώς στοιχεία, αλλά αποτέλεσμα μιας φυσικής διαδικασίας που είναι μέρος του ίδιου του πλανήτη? Μήπως η Γη είναι ένας ζωντανός οργανισμός? Αυτή η ιδέα υποστηρίζεται από την θεωρία της γέας, η οποία προτάθηκε τη δεκαετία του 1970 από τον Βρετανό επιστήμονα James Lovelock και την Αμερικανίδα βιολόγο Lynn Margulis. Η θεωρία αυτή προτείνει ότι η Γη και οι οργανισμοί της σχηματίζουν ένα ενιαίο σύστημα, το οποίο λειτουργεί για να ρυθμίζει και να υποστηρίζει τη ζωή στον πλανήτη. Σύμφωνα με αυτή την προσέγγιση, η Γη δεν είναι απλώς ένας αδρανής βράχος που περιστρέφεται γύρω από τον ήλιο, αλλά μια ζωντανή οντότητα που έχει την ικανότητα να διατηρεί τις συνθήκες που απαιτούνται για τη ζωή. Η θεωρία της γέας βασίζεται σε δύο βασικές ιδέες: την αυτορύθμιση και την αλληλεπίδραση. Σύμφωνα με την αυτορύθμιση, η Γη και οι οργανισμοί της συνεργάζονται για να διατηρούν τις κατάλληλες συνθήκες για ζωή, όπως η θερμοκρασία, το οξυγόνο και οι συγκεντρώσεις άλλων αερίων στην ατμόσφαιρα. Αν το επίπεδο του οξυγόνου πέσει κάτω από ένα κρίσιμο σημείο, για παράδειγμα, τα φυτά και τα φυτοπλανκτόν μπορούν να αυξήσουν την παραγωγή οξυγόνου για να επαναφέρουν την ισορροπία. Αλλά πώς η Γη μπορεί να ξέρει πότε και πώς να προσαρμοστεί? Εδώ έρχεται η δεύτερη βασική ιδέα της θεωρίας, η αλληλεπίδραση. Οι διάφοροι οργανισμοί και φυσικές διαδικασίες στον πλανήτη αλληλεπιδρούν με το περιβάλλον τους με τέτοιο τρόπο ώστε να δημιουργούν έναν κύκλο ανατροφοδότησης. Για παράδειγμα, όταν η θερμοκρασία αυξάνεται, τα φυτά και τα δάση απελευθερώνουν περισσότερους υδατμούς στην ατμόσφαιρα, οι οποίοι στη συνέχεια σχηματίζουν σύννεφα και μειώνουν τη θερμοκρασία. Αυτές οι αλληλεπιδράσεις δημιουργούν μια δυναμική ισορροπία που διατηρεί τη ζωή σε αρμονία. Η θεωρία της γέας ενισχύεται από την ιδέα ότι η Γη έχει εξελιχθεί με έναν τρόπο που επιτρέπει την υποστήριξη της ζωής. Αν παρατηρήσουμε τα χαρακτηριστικά του πλανήτη μας, βλέπουμε ότι η ατμόσφαιρα, οι ωκεανοί, τα οικοσυστήματα και οι οργανισμοί συνυπάρχουν σε ένα πολύπλοκο, διαρκώς εξελισσόμενο σύστημα. Η φωτοσύνθεση, για παράδειγμα, δεν είναι απλώς μια διαδικασία για την παραγωγή οξυγόνου, αλλά ένα κρίσιμο μέρος ενός συστήματος που ρυθμίζει την ποσότητα των αερίων στην ατμόσφαιρα και βοηθά στη διατήρηση της σταθερότητας του κλίματος. Επιπλέον, οι πιο πρόσφατες επιστημονικές μελέτες δείχνουν ότι η Γη δεν είναι μόνο ένας αδρανής πλανήτης, αλλά έχει την ικανότητα να μαθαίνει και να προσαρμόζεται στις αλλαγές του περιβάλλοντος. Αυτό ενισχύει την ιδέα ότι η Γη, όπως ένας ζωντανός οργανισμός, μπορεί να προσαρμόζεται και να διατηρεί τις συνθήκες που υποστηρίζουν τη ζωή για δισεκατομμύρια χρόνια. Αν η Γη είναι ζωντανή, τι σημαίνει αυτό για το μέλλον της? Η θεωρία της γέας μπορεί να δώσει μια απάντηση σε αυτό το ερώτημα. Αν το σύστημα της Γης είναι πραγματικά ικανό να αυτορυθμίζεται, τότε είναι πιθανό να προσαρμοστεί σε οποιασδήποτε νέες προκλήσεις, είτε πρόκειται για φυσικές καταστροφές, είτε για ανθρώπινες παρεμβάσεις. Με αυτή την έννοια, η Γη δεν επιβιώνει απλώς, αλλά εξελίσσεται, ενσωματώνοντας νέες εξελίξεις και προσαρμογές. Αν δούμε τη Γη ως ζωντανό οργανισμό, ίσως τότε η σταθερότητα του οξυγόνου στην ατμόσφαιρα να είναι ένα από τα πολλαπλά αυτορυθμιζόμενα συστήματα που η φύση έχει αναπτύξει για να διατηρήσει τη ζωή στον πλανήτη. Η ισχυρή αυτή αυτορύθμιση μπορεί να επεκταθεί σε άλλες περιοχές του πλανήτη, από την ισορροπία του κλίματος μέχρι την ανακύκλωση των πόρων. Επομένως, η διατήρηση του 21% οξυγόνου μπορεί να είναι ένα από τα σημάδια ότι η Γη λειτουργεί ως ένα ζωντανό, αλληλοεξαρτώμενο και δυναμικό σύστημα. Αν η Γη είναι ζωντανή, τότε εμείς δεν είμαστε απλώς επισκέπτες στον πλανήτη μας, αλλά ενεργά μέλη αυτού του ζωντανού οργανισμού. Η θεωρία της γέας μας βοηθά να κατανοήσουμε την αλληλεξάρτηση όλων των στοιχείων του πλανήτη και να εκτιμήσουμε την ανάγκη για προστασία και διατήρηση αυτής της ισορροπίας.
Αυτό ήταν το επεισόδιό μας για σήμερα. Αν σας άρεσε, κάντε like, εγγραφείτε και μοιραστείτε το με τους φίλους σας. Μέχρι την επόμενη φορά, θυμηθείτε ότι ο πλανήτης μας είναι κάτι περισσότερο από έναν αδρανή βράχο. Είναι μια ζωντανή, αναπτυσσόμενη οντότητα που πάντα προσπαθεί να διατηρήσει την ισορροπία του στη ζωή.